Το επιβατικό πλοίο Mediterranean Sky ήταν το ένα από τα δύο πλοία των γραμμών Καραγιώργης Lines που γνώρισε μεγάλες δόξες στις δεκαετίες του 70 και του 80 στις θάλασσες της Μεσογείου, ενώνοντας την Ελλάδα με την Ιταλία. Το πλοίο ξεκινούσε από την Πάτρα και κατέληγε στο λιμάνι της Ιταλικής πόλης Αγκώνα. Το Mediterranean Sky ναυπηγήθηκε το 1953 στην Αγγλία από τη βρετανική εταιρεία Vickers Armstrong. Στις αρχές της δεκαετίας του 70 αγοράστηκε από την εταιρεία του Αριστοτέλη Καραγιώργη, Καραγιώργης Lines, η οποία μετέτρεψε το πλοίο σε επιβατικό και το ονόμασε σε Mediterranean Sky, δηλαδή ο ουρανός της Μεσογείου. Το πλοίο είχε πολλές ανέσεις για τα δεδομένα της εποχής. Πολυτελείς καμπίνες, 2 πισίνες, κομψότατα μπαρ, ακόμη και καταστρώματα με ξύλο, καθώς και κλιματισμό. Είχε χωρητικότητα για περίπου 1.000 επιβάτες και 470 οχήματα. Το μήκος του έφτανε τα 165 μέτρα, ενώ το πλάτος τα 22 μέτρα. Το τελευταίο του ταξίδι έγινε από την Πάτρα στο Πρίντιζι τον Αύγουστο του 1996. Λόγω των μεγάλων οικονομικών προβλημάτων που αντιμετώπιζε η πλειοκτήτρια εταιρεία, από το καλοκαίρι του 1996 μέχρι τον Φεβρουάριο του 1999 παρέμεινε παροπλισμένο στο παλαιό σήμερα λιμάνι της Πάτρας, στο μόλο του Αγίου Νικολάου. Με έξοδα του λιμενικού ταμείου της Πάτρας μεταφέρθηκε στην Ελευσίνα, όπου και παρέμεινε εγκαταλελειμμένο και δεσμευμένο από τα χρέη της εταιρείας. Σιγά σιγά το Mediterranean Sky άρχισε να παίρνει κλίση μέχρι που τελικά μπάταρε. Παρόλο που το 2009 αποφασίστηκε το πλοίο να απομακρυνθεί από το σημείο μαζί με άλλα 17 ναυάγια στον κόλπο της Ελευσίνας, αυτό δεν έγινε πράξη.